Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαι η Μαρία και σας καλωσορίζω σε ένα καινούριο βίντεο στο κανάλι μου. Ένα βίντεο, ένα καινούριο vlog, καλή χρονιά και από αυτό το βίντεο. Ας πέστε ίντερ και πάμε κατευθείαν να αρχίσουμε! Λοιπόν, είναι μεσημέρι 1:59 και είναι 3 Γενάρη, 3 Ιανουαρίου. Εγώ έχω ανάψει το κεράκι μου, έχω το καφεδάκι μου, έχω εδώ πέρα τις μπέμπες, μία μπέμπα, η Μιβίτα, δεν ξέρω πόσο, πιέσει ένα τσαντάκι που έχει πουλιές απ' έξω. Της άρεσαν οι πουλιές, μάλλον και τα χρώματα, και το άδειασε πάνω της και είχε ένα στιχάκι για μαλλιά μέσα. Αλλά ευτυχώς ήταν σε σακουλάκι και τα μάζεψε και τα έβαλα στο τσαντάκι. Βάζει με κάτω δύο κλειψάκια, μόλις, ωραία. Και φωνάζει Αλφα, πάμε να δούμε τι έχει η Αλφα. Η Αλφα είναι στο πάρκο, την άφησα να παίξει, αλλά μάλλον δεν θέλει να παίξει. Δεν έχω καταλάβει ακόμα. Γιατί φωνάζεις ρε παιδάκι μου, ρε παιδί μου, όβλε παιδί. Η Αλφα ήθελε το παιχνίδι, σκέα σιγά. Γύρισε μπρούμητα και εγώ τη γύρισα τώρα ανάσκελα. Σαν τη χελονίτσα αυτό το πάμε πάλι, μου φαίνεται. Τη βλέπω εγώ να κάνει τη χελώνα. Λοιπόν, έχω ένα φρέντολο. Ένα εσπρεσάκι. Το οποίο θα καταλήξει σε φρέντο σε λίγο, γιατί ξεκίνησε ζεστό, αλλά έχει κρυώσει. Το λες και κρύο εσπρέσο, τέλος πάντων. Έχει κρυώσει, έχει έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Δεν μας πειράζει, εμένα μου αρέσει αυτός ο καφές. Έτσι με τα flavor drops, πίνω γουλίτσα γουλίτσα. Λίγο να με τονώσει. Ήρθε σήμερα ένα δέμα με κεράκια, οπότε θα πάμε με τον Παναγιώτη στο κανάκι το απόγευμα να φτιάξω μερικά κεράκια. Τα πρώτα μας κεράκια. Και κάποια δοκιμαστικά για δωράκια, αλλά και κάποια άλλα για να τα κρατήσω για μένα. Σε κάποια βαζάκια, δοχεία από προηγούμενα κεριά που έχω. Με πήρε επίσης ένα courier και θα δείτε το πρώτο δέμα παύλα δώρο στον εαυτό μου, το οποίο πήρε για το 2023. Ένα μεγάλο δώρο στον εαυτό μου, θα έλεγα, όσο απλό και αν φανεί. Αυτά. Επίσης, τα πολύ πολύ προσωπικά μου δεν έχουν πάει καθόλου μα καθόλου καλά και δεν εννοώ με τον Παναγιώτη. Δεν έχουν πάει καθόλου μα καθόλου καλά. Πριν αλλάξει ο χρόνος, αλλά και τώρα που άλλαξε. Οπότε την παλεύω γιατί την παλεύω. Οπότε είπα, ωραία, θα το ρίξω στην εργασιομανία. Θα φτιάχνω βίντεο, θα φτιάξω κεράκια και θα μαγειρεύω και θα κάνω δουλειά στο σπίτι και κάπως θα ξεσπάσω να κάνω πράγματα συνέχεια, να απασχολώ το μυαλό μου για να μην σκέπτομαι. Να το κάνετε κι εσείς καμιά φορά. Όταν δεν μπορείτε να αλλάξετε τα πράγματα και τις καταστάσεις, απασχολήστε το μυαλό σου για να μην σκεφτόσαστε. Για ήρθε το πρώτο μου δώρο. Πρώτο μου δώρο. Το πρώτο δώρο που έκανα εγώ στον εαυτό μου σαν Μαρία. Το οποίο το ήθελα πάρα πολύ. Λοιπόν, μου ήρθε το Courier Center. Και έχει μέσα και αποδειξούλα. Είναι από Foss. Είναι από Foss Heartwarming Kitchenware. Και θέλω να το ανοίξουμε μαζί. Οπα. Οπ. Έπεσε κάτι. Όχι, δεν έπεσε κάτι κάτω. Λοιπόν, φοβάμαι και μην πέσει τίποτα κάτω και το φάνε τα παιδιά. Έχει εδώ την καρτούλα τους. Με το ευχαριστούμε. Be kind to your mind. Τέλειο. Και έχει ροζ περιδηληματάκι, πολύ όμορφο το ροζάκι. Αχ, παιδιά, έχουν βάλει και αστεράκια τα κορίτσια μου. Έχουν βάλει μέσα, αχ, και αστεράκια, μόνο προσέχω να μην πέσουν και τα φάνε οι μπέμπες, αλλιώς όλα καλά. Όπως το ξεπακετάρω θέλει λίγο προσοχή. Εδώ πέρα, γιατί τις έχω δίπλα μου. Λοιπόν, παιδιά, το πρώτο δώρο μου, το οποίο το έχω πάρει για μένα, ξεκάθαρα, και τα αγαπώ και το λατρεύω.
Και το περίμενα πώς και πώς για να πιω καφέ. Είναι αυτή εδώ η μικρή κουπίτσα. Έχει εδώ και σκαλισμένο το φως. Τη σφραγίδα του φως. Μία κούπα που ήρθε να προσθεθεί στη συλλογή μου και να την αγαπήσω και να με αγαπήσει και να ερωτευτούμε. Πώς μιλάω έτσι για μία κούπα? Λοιπόν, γράφει πάνω You are loved. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει γενικά το... Η όλη ιδέα, βασικά μ' αρέσει η όλη ιδέα με τα σκαλίσματα και τα κόμπους που έχουν παίξει τα κορίτσια. Οπότε ναι, είναι αυτή εδώ η κουπίτσα, η You Are Loved. Και έχει και αυτή την καρδούλα. Την έχω λατρέψει, την έχω ερωτευτεί. Είναι ό,τι καλύτερο. Είναι πανέμορφη. Κοιτάξτε εδώ, είναι χειροποίητη. Δεν έχει πάθει τίποτα στη μεταφορά, γιατί τα κορίτσια την είχαν προσέξει πάρα πολύ και την είχαν πολύ καλά πακεταρισμένη. Με το χερουλάκι της, τις πιτσιλιές της, το μπεζάκι του. Η αλήθεια είναι, εγώ ψέματα δεν σας λέω, ότι θα ήθελα πάρα πολύ να είχα προλάβει και την μπλε με τη ροζ. Δηλαδή, εγώ ήθελα την μπλε τη ροζ, αλλά δεν τις βρήκα, οπότε πήρα αυτήν. Μόλις την είδα in stock, ήμουνα σε φάση την παίρνεις τώρα, γιατί μετά μπορεί να μην την προλάβεις, να μην την βρεις. Οπότε πηγαίνετε, κάνετε τώρα που μιλάμε, που βλέπετε αυτό το βίντεο. Αν θέλετε, σταματήστε και πηγαίνετε να κάνετε τα ψώνια σας από φως. Θα σας έχω το site και τα social media του φως από κάτω στην περιγραφή. Πεθαίνω, λιώνω. Πεθαίνω, λιώνω, σβήνω, χάνομαι. Είναι ένα όνειρο πραγματικά. Οι τιμές τους είναι πολύ κομπλέ για χειροποίητα, πύληνα που μπαίνουν στο πλυντήριο, που φτιάχνονται εδώ στην Ελλάδα. Δεν παθαίνουν τίποτα στο πλυντήριο, δεν παθαίνουν τίποτα όσο και να τα χρησιμοποιείς, όσο και να τα πλένεις. Το μπουλάκι το έχω αρκετό καιρό, το έχω από τα vlog μας από αρχές Δεκέμβρη. Και το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολλές φορές, το χρησιμοποίησα και στο τραπέζι χριστουγεννιάτικο. Να σας πω κάτι, μπορείτε να πάρετε δύο και να έχετε ένα για σας και να έχετε μία κούπα για σας και μία για το αγόρι σας. Έχει και πιο μεγάλη κούπα. Έχει και μία κούπα που είναι μία φιλοσοφία σοκολάτα, δηλαδή σοκολάτα καφέ από κάτω, λευκή σοκολάτα από πάνω. Έχει πολύ ωραία πράγματα γενικά. Έχει πάρα πολύ ωραία μπολάκι. Εγώ σας είπα, είχα πάρει μπολάκι την άλλη φορά, γιατί δεν ήταν κούπα in stock την περίοδο που έκανα εγώ την παραγγελία. Τώρα ήτανε και την πήρα. Πήγαινε, ψωνίστε, προλάβετε. Γιατί, παιδιά, βλέπω ότι τα παίρνουν πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα. Και φτιάχνω ελάχιστα κομμάτια, δεν είναι πάρα πολλά κομμάτια. Εντάξει, είναι χειροποίητα, οκ. Okay. Τα κορίτσια τώρα ξεκινήσανε. Δεν είναι ότι έχουν το σωρό και αν θα προλάβουμε. Πηγαίνετε να προλάβετε να ψωνίσετε. Δηλαδή, σε τέτοια φάση. Εγώ είμαι πολλές φορές πάνω από το Instagram και περιμένω εδώ τι καινούριο θα βγάλουν ή τι από αυτά που θέλω και αναπερίοδο χρειάζομαι θα είναι σε αυτό. Λοιπόν, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά εδώ τα coach. Τα αγαπώ. Και αυτό το be kind to your mind. Εντάξει, λιώνω. Και νομίζω ότι θα το βάλω κάπου έτσι να το έχω να το βλέπω. Γιατί είναι αυτό το κολλητάκι και μπορείς να το κολλήσεις. Και μάλλον θα το πάρω και θα κάνω ένα tag. Και θα το κολλήσω εδώ. Στο δικό μου. Μάλλον όχι στο σημαματάριό μου, στο ημερολόγιό μου. Όπα! Κάτω από το 2023 λοιπόν, το κολλήσαμε το αυτοκολλητάκι. Be kind to your mind. Μ' αρέσουν τα coach, τα λατρεύω τα coach, τα αγαπώ τα coach. Θέλω να φτιάξω και κάτι εγώ για μένα, για εδώ για να κολλήσω. Θα δω. Θέλω να φτιάξω κι εγώ κάτι που να με αντιπροσωπεύει κι άλλο και να κολλήσω κι άλλα εδώ. Και αυτό το κολλητάκι και καρδούλες και ιστοριούλες και να το κάνω έτσι πολύ ωραίο απ' έξω. Να μην είναι έτσι απλό. Αλλά το πήρα απλό στην αρχή.
Και τώρα δεν είμαι σίγουρη για το πόσο απλό το θέλω. Θα δείξει. Θα δείξει. Επίσης, επειδή είχα και τα άλλα αυτοκόλλητα της Κατερίνας και της Πινελόπης εδώ πέρα από το φως, έβαλα και το Today is a good day και Afraid but do it anyway. Για να μου δίνουν δύναμη να συνεχίζω και ό,τι σημειώνω εδώ και ό,τι υποχρεώσεις έχω να τις εκπληρώνω και να τα κάνω όλα. Γιατί εντάξει, αγαπάμε Κατερίνα, αγαπάμε Πινελόπη, μας φτιάχνουν τη διάθεση, αγαπάμε να είμαστε χαρούμενοι σαν άνθρωποι. Ναι, αγάπη μου, χαρούμενοι. Χαρούλες. Ναι, χαρούλες. Παιδιά, γελάνε τα νούμερα, δεν μπορώ, λιώνω. Σημερινό μας βίντεο. Έτσι εκτάκτως, έχουμε δύο καλεσμένους στο κανάλι μας. Δύο μικρούς γλυκούς καλεσμένους. Ελάτε! Τον Πέτρο και τον Στέλιο! Γεια! Με τους οποίους μικρούς καλεσμένους θα φτιάξουμε τα μπισκοτάκια, τα χριστουγεννιάτικα υποτίθεται, του Άκη του Πετρετζίκη. Θα κάνουμε μπισκότα για να περάσει η ώρα μας. Παιδιά, τι έχετε να πείτε γι' αυτό, πώς νιώθετε γι' αυτό? Πολύ ωραία! Τέλεια! Ναι! Ναι! Πάμε! Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τα υλικά μας. Οπότε θα ξεκινήσουμε να βάζουμε τελικά στο μίξερ. Να πάνε τα φέρω. Ναι, θέλω να φέρετε πρώτα το μπούτυρο. Να βάλουμε το κάπα στο μίξερ, το κένγκουτ μας. Και καλά ότι είναι σε κουνουράκια και έχει και λοιπά, υποτίθεται ότι χρησιμοποιούμε το κάπα. Πώς το μαχαίρι. Οπότε, ναι, το μαχαίρι εδώ. Ναι, προσοχή, τα έχουμε μοιράσει κείμενα στα μικρά παιδάκια. Προσοχή, εγώ το αναφέρω απλά. Και θέλω και τη ζάχαρη, στην οποία ζάχαρη έχω προσθέσει κανέλα, γαρίφαλο και βανιλίνη, δύο βανιλίνες. Αυτή είναι η ζάχαρη. Όχι, είναι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εδώ. Το βάζω μπροστά και τα αγόρια μου, θα θέλω να μου φέρετε τα υπόλοιπα. Όπα, όλα καλά. Όλα, χειρά. Άμα δεν το πεις την πρίζα επίσης στο μίξερ, δεν δουλεύει. Να το έχετε υπόψη σας εσείς εδώ πέρα που μας βλέπετε. Βάζουμε το βασανεκτικό. Και τώρα αυτή την κουβερτούρα, δύο κουβερτούρες. Τις έχουμε για να τις λιώσουμε, για να μόλις πιούμε τα μπισκοτάκια θα τα βουτήξουμε σε λιωμένη κουβερτούρα. Να είναι με σοκολάτα. Θα έχουμε Smarties. Για να το στολίσουμε. Ναι, και κάνατε live στο TikTok. Και κουβερτούρες και τρούφες. Άλλη. Αγόρια, το χαμηλώνω για να ακουγόμαστε. Θέλω να μου φέρετε λίγο κάποιο στο ξύσμα πορτοκαλιού που είναι στο μεγάλο πιάτο. Το έφερα. Ωραία. Αχ, ρε Παναγιώτη, άμα μπορείς να ανοίξεις λίγο τη συνταγή. Να δούμε λίγο... Ωραία, το δικό σου κινητό. Να μπεις λίγο συνταγή, να δεις πόσο λάδι θέλει. Δεν βρίσκεται. Στο γενιάτικο μπισκότο του Πετρετζίκια, μου πατήσεις, θα τη βρεις. Στο Google. Μαρία, να φέρω το αυγό. Να χτυπηθεί λίγο με το τέτοιο, ναι, φέρε το καλό. Ποιος θα βάλει το αυγό? Εγώ! Ωραία, ρίχνει το εδώ. Όπα, μπράβο, το έχεις. Τέλεια! Ναι. Το έχετε, μπράβο! Είναι το μπισκοτάκι. Ναι. Κουβερτούρα επίσης θέλει. Θα βάλουμε και κουβερτούρα μέσα στα γόνες. Αυτό που λέμε καραμελάκια. Όχι. Καλά. Το πρώτο, δεν το πρώτο. Βάζουμε baking powder. Θα το βάλεις στη θέλη του baking. Ναι. Βάλε δύο κουταλιές. Χωρίς το baking να βάλει ο πατέρας τον powder. Ώστε ο πατέρας τον baking να θέλει το powder. Καλό. Θεϊκό!
Όνειρο. Τέλεια! Μπράβο! Λοιπόν, 225 γραμμάρια μπούτερ, 200 γραμμάρια ζάχαρη. Ποιος θα βάλει τα λάδι μέσα. Ωραία, περίμενε. Θέλει σιγά σιγά, με προσοχή. Είναι εδώ πίσω. Μια κόκκινη, άμα τη δει κάποιος. Να, προσθέσουμε. Α, τέλειος. Όνειρο. Σπατουλίτσα. Λοιπόν. Σπατουλά με σουκαράκι. Όλα καλά, το έχουμε. Ανακατεύουμε μία με τη σπάτουλα. Τι Μαρίζ, για να πάνε όλα... Ποια να κατέβεις, Μαρία? Ναι. Ποια να κατέβεις? Με τη σπάτουλα τη Μαρίζ. Τη Μαρίζ? Ναι. Θα την ανακατεύσουμε. Τη Μαρία. Όχι τη Μαρία, τη Μαρίζ. Α, τη Μαρίζ δηλαδή, κάτω. Έλα. Γιατί με ανακατεύετε? Δεν είπα τη Μαρίκα, είπα τη Μαρίζ. Λοιπόν, να σε ξανακάσεις κάτι στο. Κρακ. Α, μαζί, οπ. Δεν κάνεις μέσα. Οπ. Εντάξει, κολλάει πολύ λίγο. Εσύ γιατί γεννάς? Δεν τη λένε Μέρι, τη λένε Μαρία. Ναι, αλλά στο TikTok με ξέρουν σαν Μέρι. Στο TikTok και στο YouTube είμαι η Μέρι Κατ. Ναι! Γεια σας. Γιούπι! Ανοίξαμε τα κάνατε. Ω, ναι! Ποιο θα βάλει σοκολάτα μέσα, να βάλετε και δύο. Βάλετε και δύο. Ο ένας λίγη και ο άλλος πολύ. Α, μαζί, συνεργασία. Πάμε. Συνεργασία. Έτσι. Έτσι, όλοι θα κάνεις γιατί. Όλο. Τι θα κάνεις γιατί, οπότε, πάτε, θα κάνεις. Μπράβο! Ωραία! Ανακατεύουμε λίγο και με το χέρι, γιατί όλες τις ιδέες και του Άκη και παιδιά, θέλω λίγο χέρι. Αναγκαστικά στο ζύμο. Θα βάλω λίγο μισή. Μάτα, μωρέ. Θα σου πω, μωρέα. Ναι. Να πάω μετά το ψυχισμό. Έτσι όπως είσαι, όχι. Ε, τι. Όχι, μωρέ. Όχι, μωρέ. Γιατί, μωρέ, μου παραχωρείς τα παιδάκια, φτάνει. Γιατί τι ξέρεις εδώ. Τίποτα, μου παραχωρείς τα παιδάκια, φτάνει. Θα μου πιέσω. Μην πιέσουμε. Thank you.
Τις ετοιμάζει κρέμα και εμείς ετοιμαζόμαστε τα μπισκοτάκια να τα κάνουμε με σοκολάτα. Ναι! Πάμε πέντε. Παναγιά μου και Χριστέ μου, το τι. Λοιπόν. Συμφώνησες έτσι. Έχω το ταψάκι μας. Εδώ. Εδώ θα κουμπίσουμε τα μπισκότα. Αυτά. Τα μπισκότα λοιπόν που ψήσαμε είναι αυτά. Έχουμε λιωμένη, για δείξε τη λιωμένη σοκολάτα. Και η. Εντάξει, θα τη δείξω. Έχουμε εδώ λιωμένη σοκολάτα, κουβερτούρα. Έχουμε... με λίγο βουτυράκι. Έχουμε εδώ πέρα Smarties. Και τρούφα. Και τρούφα. Κομμαστή. Τέλεια! Πάμε για αλχημίες. Ναι. Αλλά εσύ να βάζεις σοκολάτα, τι βουτάρι. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, θα τα βουτήξουμε στη σοκολάτα. Ωραία, και εσύ θα σε κουμπάω εδώ και θα τα φτιάχνει. 6-3. Ωραία. Το μικρό Πέτρο και το μικρό Στέλιο. Έλα. Να, Στέλιο. Εμείς σας χαιρετάμε. Φτιάξαμε τα μπισκότα μας. Είναι νομίζω ωραία. Και θα μου πείτε έτσι προσωπικά μετά. Είσαι εδώ πέρα. Άμα μαγείρευε ωραία για την πάχη. Στο επόμενο βίντεο θα έχουμε κάτι καλύτερο από τα μπισκότα. Το επόμενο βίντεο θα είναι κάτι καλύτερο από μπισκότα. Άρα θα υπάρξει και επόμενο. Part 2. Θα υπάρξει και part 2 από κάτι. Ναι. Okay. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θα συνεχίσω το vlog μου αύριο. Μάλλον. Ή αλλιώς είχα μετά και θα τα πούμε. Φιλάκια πολλά προς το παρόν. Λοιπόν, είναι επόμενες ημέρες. Είναι σήμερα Πέμπτη. Το προηγούμενο βίντεο, τις προηγούμενες μέρες ήταν Τρίτη. Τα προηγούμενα πλάνα εννοώ. Και θέλω να σας κάνω story time. Τα μπισκοτάκια ήταν πάρα πολύ ωραία τα οποία κάναμε με τα παιδάκια, ήταν υπέροχα. Ήταν απλά ένα όνειρο, τέλεια, super duper wow.
Και χτες πήγαμε σε μια ομιλία με τον Παναγιώτη και τις Μπέμπες. Αλλά τελικά, η Βίτα, την είχα πάρει αγκαλιά, την τάισα, την κάνω την πλατούλα να ρευτεί και ξαφνικά όπως είχαμε ένα ποτήρι με καφέ, με ένα φαρέτο καπουτσίνο, τέλος πάντων ένα ποτήρι πάνω στο τραπέζι, το κάνει μια γκρακ, το πετάει κάτω. Εκείνη την ώρα άρχισε να πεινάει και η Αλφα. Αλλά το ποτήρι με τον καφέ τώρα είχε ρίξει μέσα στην τσάντα με το γάλα, οπότε είχε λερωθεί μπιμπερό, είχαν λερωθεί τα πάντα, όλα. Οπότε δεν μπορούσαμε να την ταΐσουμε, γιατί δεν είχαμε ούτε μπιμπερό ούτε σιλιάρα καθαρή, τα είχε κάνει όλα χάλια. Οπότε φύγαμε αρωνάρων και γυρίσαμε και σήμερα είμαι σπίτι και έκανα edit το πρωτοχρονιάτικο βίντεο και θα κάνω edit και αυτό το βίντεο το οποίο βλέπετε εσείς σήμερα. Λοιπόν, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας αρέσει. Να σας άρεσε μόνο αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας, να κάνετε μια κοινοποίηση αυτό το βίντεο σε φίλους, γνωστούς, στείλτε το, κάντε κοινοποίηση στο προφίλ σας, στα story σας, όπου θέλετε. Αν το κάνετε κοινοποίηση, κάντε με tag, για να το δω και να το ριποστάρω. Αυτά, θα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά και πλάκια, bye!